Φέρετε X50, φέρετε X50 Μαντζούμα 2017 προς 18. Αυτά παίζει με ωραίο ξυλό Organic Main Saloon. Αου. Ανοιχτό χρώμο, πολύ φωτεινό. Πλέον στο ξυπνισμένο γκάλεϊ, πρόσβαση κατευθείαν έξω για να σερβίρεις το aft. Το σκάφος έχει water maker, έχει παγομηχανή, έχει stabilizers, έχει πολύ λίγες ώρες, 500 ώρες. Το σκάφος αυτό λοιπόν είναι πολύ άνετο, πολύ φωτεινό. Έχει χώρο για να κάνεις εντερικές πάρα πολύ. Κατεβαίνουμε στις καμπίνες, 3 καμπίνες, όλες με ensuite. Οπότε έχουμε μια VIP μπροστά. Εδώ το ταβάνι, το σκάφος. Αυτή τη στιγμή δεν συνδεδούμε το φως, το ρεύμα. Εδώ είναι μια twin. Πάλι με δικό του μπάνιο. Εδώ και εδώ είναι η master. Πολύ άνετη. Μεγάλα παράθυρα. Φωτεινή με φυσικό φως και το μπάνιο της. Πολύ μεγάλο και αυτό. Ένα τεράστιο ντουζ, shower. Μπιμπέ. Και τώρα θα ανέβουμε πάνω στο flybridge. Το σκάφος αυτό είναι πρακτικά καινούριο, από την άποψη ότι έχει πολύ λίγες ώρες και έχουν συντηρηθεί τα πάντα. Και πάμε στο flybridge, το οποίο έχει barbecue, κτίριο, προχειρητικό χώρο. Τότε είναι ένα Surus 340 με 20 μηχανή.